Ακούς εσύ. Ναι. Έλα ρε Βαγγέλη, θα σου πάρω μια πιφάλα και τώρα δρόμο. Έλα. Έλα, δεν ακούγεται αυτό, είναι δυνατό που ξέρει. Έλα. Έλα, τόσο μία από σένα να δεν κάνεις. Προχωράτε να φωνάρετε, πάτε Παναγία. Ρεύτηκε, μαλάκα. Ρεύτηκε. Έλα ρε μαλάκα. Θα σε πάω στην έγινε ξέρεις τώρα κι άλλα για μαλάκα εδώ. Έλα. Δεν είναι και εύκολα μωρό μου. Έλα. Δεν είναι αυτό. Έλα. Μην με αναγκάσεις, θα το κάνω. Είναι κοντινό. Please, please. Έλα. Φύγε, φύγε, φύγε. Φύγε. Please, please. Δεν έβαμε, έλα να ρέσεις εσύ. Έλα ρε μαλάκα, έλα. Γι' αυτό πάτε τέτοια μου και εδώ. Ρέψου μία. Δεν ρεύαμε. Έλα. Όχι ρε. Please. Έλα ρε μαλάκα, μία μαζί. Δεν μπορώ. Γκράμ. Έλα, μία μαζί. Έλα. Δεν μπορείς. Έλα. Έτσι μία μαλάκα. Δεν μπορώ. Δεν έχει τίποτα από πάνω. Πρέπει να παχμουρεύεσαι εμένα. Δεν ξέρω. Όχι Βαγγέλη. Λοιπόν, ποιο μου το κάνω. Αν μου δώσετε νερό, δεν θέλω. Σου κάνω όπως θέλω. Έλα ρε τώρα που παίρνω. Έλα άλλη μία. Δεν μου βγαίνει άλλο. Δεν μου βγαίνει άλλο, λεμά μου. Θα κάνουμε διαγωνισμό όσο θα πηγαίνουμε σπίτι σου, θα σε χαμίσω πάλι. Και εσύ ξέρεις ότι είσαι μαλακά μου πάρει τι ώρα είναι. Τι ώρα είναι. Κάτσε θα βλέπω τώρα. Είναι 3 πάει. Τι καθόταν να παίξεις μάλλον να βρεις ζώο. Μαλάκα θα βγάλει. Bye. Ρε.